Γεια σας, είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε τις αγαπημένες όλων μας καριόκες. Αγαπημένο ξανθιώτικο γλυκό, θα γλύφετε τα δάχτυλά σας και δεν θα πιστεύετε πόσο εύκολο είναι. Πάμε να το φτιάξουμε. Η βάση για τις καριόκες μου είναι το κέικ και τα μπισκότα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε μόνο μπισκότα ή μόνο κέικ. Εσείς διαλέγετε. Στο μούλτι λιώνω το κέικ. Κέικ έτοιμο. Ξεκινάω με μπεν μαρί, το ζεστό νερό που βράζει και οι υδρατμοί του λιώνουν τη σοκολάτα μας. Θα τη δουλέψω να μαλακώσει και να έρθει στην κατάλληλη θερμοκρασία. Λοιπόν, ξεκινάω το μίξ των υλικών μου. Μπολ και ρίχνω μέσα το κέικ που μόλις τρίψαμε, γαντάκια και σπάω μπισκότα. Σε μεγάλα κομμάτια. Θα λερωθούμε σήμερα σε αυτή τη συνταγή, αλλά πιστέψτε με ότι αξίζει ο λόγος. Ανακατεύω λιγάκι, βλέπετε έχουμε ένα διπλό χρώμα. Αυτό το χρώμα μας θα χαθεί γιατί θα ρίξω μέσα κακάο, κονιάκ. Δοσολογίες ακριβώς θα βρείτε από κάτω στα comments. Όλη η συνταγή αναλυτικά. Και εννοείται στο momapinao.gr. Θα ρίξω μέλι, ποιος δεν λατρεύει το μέλι. Και προσθέτω κανέλα και γαρίφαλο. Τις μυρωδιές θεϊκές. Καρυδάκια, γιατί καριόκες χωρίς καρύδια είναι σαν να λέμε αυτοκίνητο χωρίς ρόδες. Σπάω σε μεγάλα κομματάκια. Και να δω τι κάνει η κουβερτούρα. Προχωράμε, μια χαρά. Τέλεια. Πρέπει όμως να λιώσω και λίγο βούτυρο. Κόβω το βούτυρο σε κομματάκια για να λιώσει πιο γρήγορα. Στη φωτιά. Λοιπόν, το βούτυρο λιώνει πάντα σε χαμηλή φωτιά. Δεν το ξεχνάμε ποτέ αυτό. Θα το κάψουμε και θα κλαίμε. Βγάζω το βούτυρο από τη φωτιά και το προσθέτω στο μείγμα μου. Δουλεύω λίγο τη σοκολάτα μου για να λιώσει πιο γρήγορα. Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και κουβερτούρα γάλακτος, ό,τι έχετε στο ψυγείο και ό,τι λένε τα κέφια. Εγώ προτείνω όμως μια σκούρα σοκολάτα, γιατί οι αυθεντικές γαριόκες γίνονται με σκούρα. Προσθέτω τώρα και την κουβερτούρα. Λιωμένη κουβερτούρα. Βλέπεις τι γίνεται. Απλές και απαλές κινήσεις. Με αγάπη λοιπόν. Ανακατεύουμε όλα μας τα υλικά. Βλέπεις. Λαδόκολλα. Και θα ρίξω το μείγμα μου επάνω. Λοιπόν. Θα φτιάξω ένα τεράστιο σαλάμι. Το βάζω ψυγείο για περίπου 1 με 2 ώρες για να σφίξει καλά. Το βγάζω και βλέπουμε. Βλέπετε? Πολύ ωραίο, σαν τούβλο είναι. Ανοίγω τη λαδόκολλα. Ωραία. Στρώνω λαδόκολλα και αυτή την υπέροχη σχάρα από πάνω, όπου θα στάξει σοκολάτα μου και θα μπορώ να τη μαζέψω. Εγώ θα κόψω τον κορμό σε φέτες. Βλέπετε? Κοιτάξτε τι ωραίο. Μπισκότα και καρύδια. Τέλειο. Και τώρα θα τα κόψω στη μέση για να πάρουν το γνωστό σχήμα που πάντα έχουν οι καριόκες. Αυτό. Και τώρα θα βουτήξουμε τα γλυκά μας στη σοκολάτα μας. Πυρουνάκι. Και όπως βλέπετε το βυθίζω μέσα. Το τεινάζω λιγάκι να πέσει περί τη σοκολάτα και το ακουμπάω. Και παραλαμβάνω. Βλέπετε? Γλυκό πανεύκολο και τι δεν έχει μέσα. Βέβαια μπορείτε να το κάνετε με λιγότερα υλικά. Μπορείτε να βάλετε ή παντεσπάνιο όπως είπα στην αρχή ή μόνο μπισκότα. Εγώ βάλα και τα δύο για να έχουμε έτσι πιο νοστιμιά και ποικιλία. Έβαλα πάρα πολύ ωραία υλικά που θα φτιάξουν ένα φοβερό αποτέλεσμα. Το άλλο καλό με αυτή τη συνταγή είναι ότι μπορείς να βάλεις μπαγιάτικο κέικ 2-3 ημερών, μπορείς να βάλεις μπαγιάτικα μπισκότα, μπορείς να κάνεις μίξ 2-3 μπισκότων
Γενικότερα, ό,τι εσένα σ' αρέσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πανέτοιμοι. Μπαίνουν ψυγείο να κρυώσουν καλά, όχι κατάψυξη, ψυγείο. Και απολαμβάνουμε μετά μόνοι μας και με την παρέα μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, την επόμενη συνταγή, κάνεις subscribe στο κανάλι, like σε αυτή τη συνταγή, γράψεις από κάτω comment τι άλλο βίντεο θέλεις να φτιάξω μόνο για σένα. Και αυτά. Πολλά φιλιά. Τα λέμε. Bye.